Περάσαμε την Αητοράχη, κατηφορίζουμε προς το χωριό μας. Απέναντι Ελασσόνα, η Τσαρίτσανη, ο Όλυμπος και κατηφορίζω προς το χωριό μου. Μια διαδρομή γύρω από το Δήμο Ελασσόνος. Χωριό μου, Ελασσόνα, Τσαριτσάνη, Αητοράχη και χωριό. Να και το χωριό μου. Μια ωραία διαδρομή με πολύ λαμπερή ημέρα. Το χωριό μου, Ελασσόνα, Όλυμπος με την Τσαρίτσανη. Πολύ ωραία.